Καλησπέρα, Τιτζέν. Έχουμε λοιπόν μεγάλες εξελίξεις σε όλα τα μέτωπα. Έχουμε εξελίξεις οι οποίες έρχονται και συμβαίνουν στα γεωπολιτικά εκεί κάτω. Έχουμε πολύ σημαντικές εξελίξεις στα νούμερα στις παγκόσμιες αγορές. Ακόμα για κάποιο λόγο ο κόσμος δεν ανησυχεί τόσο. Δεν καταλαβαίνω ακριβώς το γιατί, αλλά τέλος πάντων. Έχουμε ξανά εκτείναξη του πετρελαίου και παράλληλα το bitcoin φαίνεται ότι βρήκε τελικά αντίσταση σε ένα πάρα πολύ κρίσιμο σημείο, το οποίο συζητάμε εδώ και πολλές εβδομάδες. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν ήθελα να κάνω το σημερινό βίντεο σαν ένα μικρό update της κατάστασης και να αναφέρω αυτά που έχω στο δικό μου το μυαλό, γιατί η αλήθεια είναι ότι νιώθω ότι τα πράγματα είναι λιγάκι άσχημα. Εντάξει, να πω εξ αρχής ότι δεν μου αρέσει καθόλου να είμαι doomer, να έχω μια λογική του τύπου όλα καταστρέφονται, πάμε στο μηδέν, η μεγαλύτερη κρίση του αιώνα ξεκινάει κτλ. Δεν μου αρέσουν καθόλου τέτοιες λογικές και σε καμία περίπτωση δεν είναι αυτός ο σκοπός του βίντεο. Απλά θέλω να εφιστήσω την προσοχή σε σημαντικά θεματάκια. Πάμε λοιπόν στο βίντεο. Πριν προχωρήσουμε όμως, να πω το προφανές: δεν είμαι χρηματοοικονομικό επενδυτικό σύμβουλος, τίποτα τέτοιο. Υπνοβατώ, ανοίγω κάμερα, μικρόφωνο και λέω άσχετες κουβέντες για άσχετα πράγματα. Πάρα πολύ καλή ιδέα λοιπόν να μην παίρνει κάποιος ό,τι λέμε εδώ πέρα σαν συμβουλή, αλλά να βάζει το μυαλό του και το μυαλό της να σκεφτεί. Πάμε στο βίντεο. Χθες το βράδυ της Κυριακής συνέβη κάτι πραγματικά απίστευτο. Ποιο είναι αυτό? Το ότι ο πρόεδρος των ΗΠΑ έκανε ένα tweet 11:41, στο οποίο tweet τι έλεγε, μαντέψτε, ότι περιμένει μια επόμενη πρόταση του Ιράν, το οποίο θέλει πάρα πολύ να κάνει μια συμφωνία. Είναι απεγνωσμένο το Ιράν να κάνει μια συμφωνία 11:41 το βράδυ, εντελώς τυχαία, λίγο πριν ανοίξουν τα futures στην Αμερική. Πραγματικά είναι τρομερό, όπως έγραψε και εδώ στο Twitter, πως κάθε Κυριακή βράδυ εδώ και 3 μήνες σερί συμβαίνει μια συμφωνία. Κυριακή το βράδυ. Είναι τρομερό αυτό το πράγμα πώς γίνεται. Και σήμερα συνέχισε τα ίδια. Πάλι είπε ότι το Ιράν είναι έτοιμο. Να, τώρα εδώ είναι με το χαρτί στο χέρι, είναι έτοιμο για τη συμφωνία. Βέβαια, το Ιράν προειδοποίησε μετά για μια επίθεση τεράστιας κλίμακας με μεγάλη δύναμη σαν απάντηση σε οποιαδήποτε επίθεση δεχτεί. Βασίζεται στη διπλωματία, λέει, αλλά άμα μας κάνετε κάτι θα τα διαλύσουμε όλα. Κλασική περίπτωση συμφωνίας δηλαδή. Απ' την άλλη πλευρά το Πακιστάν, το οποίο πάει να διαμεσολαβήσει εναντί αυτών των δύο και να βρει τη συμφωνία και τη λύση, έχει στείλει 8.000 troops και αεράμινες στη Σαουδική Αραβία. Τώρα για ποιο λόγο δεν ξέρω. Έτσι βρήκε ευκαιρία και τα έστειλε. Περιμένει μάλλον μια απίστευτα μεγάλη ειρηνική συμφωνία. Τώρα, πριν λίγα λεπτά, για πρώτη φορά ίσως, η Αμερική είπε ότι δέχεται να άρει τις κυρώσεις σχετικά με τα πετρέλαια στο Ιράν. Όχι τις κυρώσεις γενικά στην ιρανική οικονομία που τις έχει εδώ και 20 χρόνια, δεν ξέρω πόσο. Δέχεται να βγάλει τις κυρώσεις σχετικά με τα πετρέλαια. Το Ιράν όμως απάντησε ότι θέλει να άρει τις κυρώσεις η Αμερική για όλα τα θέματα. Βρισκόμαστε λοιπόν εκεί στο μετέχμιο, άλλη μια κλασική Δευτέρα, όπου την Κυριακή έχουμε συμφωνία, την Δευτέρα ξανά έχουμε αλλά δεν έχουμε τόσο, την Τρίτη τελικά δεν έχουμε και την Παρασκευή που κλείνει εβδομάδα ανανεώνεται πάλι ο κύκλος. Λοιπόν, μέσα σε όλο αυτό τον κύκλο όμως βγήκαν εδώ πέρα κάποια στοιχεία. Ο κύριος εδώ ανέφερε ότι έχει πάρει χιλιάδες trades το πρώτο quarter του 2026. Βλέπουμε εδώ πέρα δεξιά, αυτά είναι τα trades που έχει κάνει ο εν λόγω κύριος. Προφανώς ο ίδιος προσωπικά νομίζω δυσκολεύεται να ζωγραφίσει μια αντίσταση σε ένα chart. Προφανώς δεν το κάνει ο ίδιος. Εντάξει. Αυτό σημαίνει χοντρικά σε κάποιες φάσεις γύρω στα 60 trades την ημέρα για να βγει αυτό εδώ το νούμερο. Λοιπόν, ακραία πράγματα. Θα μπορούσε λοιπόν να πει κάποιος ότι όλο αυτό εδώ το σκηνικό είναι πολύ βολικό για να παίρνει κάποιος trades. Πόσο μάλλον εάν ο ίδιος ποστάρει τα headlines. Λέω εγώ, δεν ξέρω. Λοιπόν, σε ποια φάση βρισκόμαστε λοιπόν τώρα εδώ? Παιδιά, βρισκόμαστε σε μια φάση που θεωρώ ότι είμαστε κυριολεκτικά ένα τσικ πριν από μεγαλύτερη κλιμάκωση και ανάφλεξη εκεί κάτω. Έτσι θεωρώ. Εάν είναι να γίνει κάποιο τύπου ψευτοσυμφωνία, είναι πολύ καλή στιγμή να γίνει τώρα. Εάν δεν γίνει τώρα, πράγμα το οποίο πιστεύω ότι δεν θα γίνει, εάν δεν γίνει, πάμε για σκληρά σκηνικάκια εκεί κάτω ξανά. Δεν το λέω επειδή το έχω βγάλει εγώ από το μυαλό μου, επειδή είμαι doomer ή θέλω να φοβήσω τον κόσμο. Το λέω γιατί κυριολεκτικά έτσι δείχνουν όλα τα δεδομένα. Από όπου και αν το πάρει κάποιος.
Ωραία. Και φυσικά το λένε και οι ίδιες οι αγορές. Θα έρθουμε σε λίγο λοιπόν στις παραδοσιακές αγορές και στο τι συμβαίνει. Πριν πάω όμως εκεί, να πω σύντομα δύο πραγματάκια. Πρώτον, εάν βρίσκεις αξία στο περιεχόμενο που ποστάρουμε κάθε εβδομάδα σε αυτό το κανάλι, μπορείς να κάνεις ένα like, βοηθάει πάρα πολύ, δεν κοστίζει κάτι και πραγματικά θα βοηθήσει ώστε να προταθεί αυτό το περιεχόμενο και σε άλλο κόσμο. Οπότε μην ξεχνιέσαι, κάνε ένα like. Σε ευχαριστώ πολύ. Και δεύτερον, να πω ότι θυμάται κανείς το newsletter? Είχα αρκετό καιρό να ποστάρω κάτι στο newsletter. Πλέον λοιπόν θα ποστάρουμε πιο συχνά. Ήρθε ήδη από χθες το πρωί σε όσους ήταν εγγεγραμμένοι. Είναι δωρεάν το newsletter. Πώς θα το πάρει κάποιος? Μπορεί να μπει σε αυτή τη σελίδα που βλέπει εδώ. Το link είναι ακριβώς από κάτω. Την πατάει, βάζει το email του, subscribe. Είναι τόσο απλό έτσι. Στο newsletter λοιπόν, και ξεφυσάω, αναφέραμε κάποια πραγματάκια. Ο τίτλος του newsletter ήταν «Εάν είσαι ο πρώτος που τρέχει, δεν είναι πανικός. Όλα φαίνονται normal μέχρι να μην είναι». Και ξεφυσάω γιατί πάμε τώρα στις υπόλοιπες αγορές και πάμε σε αυτό εδώ το κομματάκι, το οποίο δεν είναι καθόλου αστείο. 30ετή ομόλογα μαζί με το δεκαετές, μαζί με το διετές. Οι αποδόσεις αρχίζουν και ξεφεύγουν πάνω από πολύ σημαντικές και οριακές αντιστάσεις. Το 30ετές είναι στο 5,15. Αυτά τα νούμερα δεν είναι νούμερα από meme coin στο Solana ή νουμεράκια από ένα chart που δεν έχει καμία σημασία και εντάξει, αν πάρει 5-10% δεν ασχολείται κανείς στην τελική. Εντάξει, πάνω εδώ βασίζεται το παγκόσμιο χρηματοπιστωτικό σύστημα και όχι μόνο. Σε απλά ελληνικά σημαίνει ότι όσο ανεβαίνουν οι αποδόσεις αυτών των αμερικανικών ομολόγων, πρακτικά η τιμή τους πέφτει, καταραίουν τα ομόλογα δηλαδή πρακτικά, πέφτουν τα ομόλογα, πουλάει κόσμος ομόλογα, γιατί άραγε? Εντάξει, θυμίζω ότι αυτά είναι τα πιο safe εντός εισαγωγικών πράγματα, οχήματα επενδυτικά στον πλανήτη. Δεν υπάρχει κάτι πιο safe από αυτό. Μιλάμε για την Αμερική, έτσι. Παράλληλα όμως, Αμερική ξε-Αμερική, έχουμε για άλλη μια φορά τον πρόεδρο εδώ του Παγκόσμιου Οργανισμού Ενέργειας, τι είναι αυτό, που λέει ότι τα αποθέματα σε πετρέλαιο πέφτουν πάρα πολύ, μένουν λίγες εβδομάδες. Το ξαναλέει. Έχει πει ο ίδιος ότι βρισκόμαστε, και το έχει πει εβδομάδες πριν, στη μεγαλύτερη παγκόσμια ενεργειακή κρίση ever. Ο ίδιος το έχει πει, δεν είναι δικά μου λόγια, εντάξει. Το Brent αυτή τη στιγμή είναι στα 111 το spot. Είμαστε πρακτικά από 10 Μαρτίου, λίγο πάνω από τα 100, λίγο κάτω από τα 100 και κάνουμε αυτό εδώ το πραγματάκι. Καταλαβαίνουμε τι σημαίνει υψηλό πετρέλαιο για καιρό. Πόσο μάλλον εάν συμβεί μια κλιμάκωση εκεί κάτω και αυτό εδώ το πράγμα αρχίζει και ανεβαίνει κι άλλο. Όλο αυτό το διάστημα οι παραδοσιακές αγορές και ο S&P ανέβαιναν σαν να μην τους ενδιαφέρει καθόλου. Θα μπορούσε βέβαια κάποιος να πει ότι ανέβαιναν παρέα και με τον πληθωρισμό ο οποίος δημιουργείται από όλη αυτή την ιστορία. Αλλά τέλος πάντων ανέβαινε ο S&P, ανέβαιναν οι παραδοσιακές αγορές. Βρισκόμαστε σε μια παραβολική άνοδο εδώ πέρα ήδη. Έχει ξεφύγει η κατάσταση. Όμως έχουμε χτυπήσει ένα σημαντικό danger zone. Έχει και αυτήν εδώ τη μικρούλα νεκροκεφαλή. Στο οποίο κατά τη δικιά μου ταπεινή, πιθανότατα λάθος άποψη, πρέπει κάποιος να προσέξει πάρα πολύ. Από πού προέκυψε αυτό το πράγμα και για ποιο λόγο ανησυχώ προσωπικά εδώ όσον αφορά για τους συγκεκριμένους δείκτες, αλλά και για την παγκόσμια οικονομία? Η μικρή απάντηση στο newsletter, εντάξει. Η μεγάλη απάντηση σε αυτό εδώ το βίντεο στο Ninja Club. Ώρα για προσοχή, κυριολεκτικά λέγεται Global Top ή παγίδα, το δικό μου πλάνο. Η μεγάλη απάντηση είναι εδώ, το εξηγώ ενδελεχώς. Εάν θέλει κάποιος να αποκτήσει πρόσβαση σε μία σειρά από όλα αυτά τα βίντεο και σε πολύ ενδιαφέρουσες playlists αλλά και σε Ninja Live Streams, μπορεί να το κάνει πατώντας το κουμπάκι Join ή συμμετοχή ακριβώς κάτω από το βίντεο και να μπει στο Ninja Club με το συμβολικό ποσό των 3 ευρώ το μήνα. Το κλείνω λοιπόν όλο αυτό. Γενικότερα λοιπόν θα έλεγα ότι αυτό εδώ το άρθρο στο Twitter, θα το έχω κάτω στην περιγραφή, είναι ένα ενδιαφέρον άρθρο. Συμφωνώ με το συγκεκριμένο σε πάρα πολλά από αυτά. Το μεγαλύτερο ποσοστό θα μπορούσα να το είχα γράψει και εγώ. Μιλάει για dot-com bubble 2009, treasury yields, ρίσκα του πληθωρισμού, συγκέντρωση κατά ένα πολύ μεγάλο ποσοστό σε AI stocks, τα ομόλογα, η συμπεριφορά και αυτά που συμβαίνουν μοιάζουν με κάποια συγκεκριμένα πράγματα στο παρελθόν. Όλο αυτό εδώ το πραγματάκι λοιπόν το έχει ποστάρει ο κύριος Michael Hartnett πρακτικά από την Bank of America, σημερινό. Αντίστοιχα πράγματα συζητήσαμε στο newsletter μία μέρα πριν. Κάνουμε front run λοιπόν την Bank of America. Σε ευχαριστούμε φίλε Michael. Κάνε αν θες subscribe για να πάρεις και το επόμενο newsletter. Εντάξει. Πέρα από την πλάκα όμως, δεν είναι καθόλου αστείο αυτό το σκηνικό. Τι σημαίνει πρακτικά, παιδιά? Πρακτικά σημαίνει ότι αυτό εδώ το σύστημα, αυτό εδώ το πράγμα, εντάξει, είναι λίγο ύποπτο. Ωραία. Ήδη αυτό εδώ το πράγμα
έχει αποσχιστεί από την πραγματική οικονομία και την καθημερινή ζωή και την καθημερινή οικονομία που έχουμε στο σούπερ μάρκετ, στις βενζίνες, στα ενοίκια, στα χιλιαδιό. Ήδη έχει αποσχιστεί αυτό, δεν έχει σχέση το ένα με το άλλο, το έχουμε εξηγήσει σε παλιότερα βίντεο. Όμως έχουμε φτάσει σε ένα σημείο, κατά τη γνώμη μου, όπου ίσως έχουμε κάποια προβληματάκια. Ωραία. Ξαναλέω περισσότερα εδώ. Πείτε μου κάτω στα σχόλια εάν θέλετε να κάνω ένα συγκεκριμένο βίντεο, συγκεκριμένα για Ελλάδα, για το τι μπορεί συγκεκριμένα να έρθει εδώ πέρα και το τι έχουμε να βιώσουμε από εδώ και πέρα. Πείτε μου κάτω στα σχόλια. Τώρα, να φύγω από αυτό το dooming περιβάλλον που ούτε εμένα μου αρέσει πολύ και περνάω όμορφα να τα αναλύω. Ωραία. Και ας έρθω σε κάτι που να κάνει με τα κρύπτο και συγκεκριμένα με κάτι το οποίο έρχεται σύντομα. Έχω αναφερθεί λοιπόν πολλές φορές στην Bybit EU, στο κρύπτο ανταλλακτήριο, στο οποίο προσωπικά σκοπεύω να κάνω και τις αγορές μου σε spot, σε bitcoin, άλλα μεγάλα altcoins. Είναι και ο χορηγός του σημερινού βίντεο και πολλές φορές έχω αναφερθεί και έχω πει ότι στα μέσα καλοκαιριού υπάρχει μια ημερομηνία η οποία είναι μια μεγάλη πρακτικά διορία, ένα μεγάλο checkpoint το οποίο έχει να κάνει με νομοθεσία στην Ευρώπη και με τα ανταλλακτήρια που θα ακολουθήσουν αυτή την νομοθεσία ή όχι. Και επειδή μπορεί κάποιος να πει ναι, καλά, εντάξει τώρα, μία νομοθεσία τώρα και μία διορία εκεί στη μέση του καλοκαιριού, εγώ δεν έχω δει κάτι, δεν το βλέπω σε κανένα άρθρο, δεν υπάρχει τίποτα από όλα αυτά. Λοιπόν, πολύ σύντομα, από 29 Απριλίου έχει βγει εδώ το ESMA Statement για το τέλος της μεταβατικής περίοδου της MiCA. MiCA είναι το νομοσχέδιο το ευρωπαϊκό για τα crypto assets. Εντάξει. Και θα πει τώρα κάποιος, εντάξει, το έγραψε εδώ ένα Simon Lovegrove. Τι με νοιάζει εμένα, τι είναι αυτός, ό,τι να είναι. Ωραία. Πάμε να δούμε το statement λοιπόν. Αυτό δεν είναι τώρα ο Lovegrove, είναι επίσημο statement από τον ESMA. ESMA είναι τη European Securities and Markets Authority. Είναι οι νομοθέτες της Ευρώπης. Δεν γίνεται πιο επίσημο από αυτό. Ωραία. 17 Απριλίου το γράψανε. Τι λέει λοιπόν εδώ, εντάξει, δεν κάτσω να το διαβάσω όλο προφανώς. Λέει όμως σε απλά αγγλικά: The MiCA transitional period will officially expire across the EU on 1st July 2026. Λέει, η μεταβατική περίοδος του MiCA επισήμως θα λήξει, θα σταματήσει στην Ευρώπη την 1η Ιουλίου του 2026. Πιο απλά δεν μπορεί να το πει. Έχουμε κάνει βίντεο στο παρελθόν και το έχουμε αναφέρει αυτό, ότι αυτό είναι το τελικό στάδιο, το τελικό checkpoint για την εν λόγω νομοθεσία. Μετά, λέει, από αυτή την ημερομηνία, οποιαδήποτε οντότητα νομική κάνει provide crypto asset υπηρεσίες σε Ευρωπαίους πελάτες χωρίς MiCA άδεια, θα παραβαίνει την ευρωπαϊκή νομοθεσία και θα πρέπει να σταματήσει, να τερματίσει αυτές τις υπηρεσίες της. Πιο ρητά δεν μπορεί να το πει κάτι. Εντάξει. Λέει λοιπόν παρακάτω: Warning for consumers. Προσοχή για τους καταναλωτές. Εμείς είμαστε αυτοί. Τι σου λέει λοιπόν? Κάνε πρώτον verify τον provider. Δες δηλαδή το ανταλλακτήριο στο οποίο τρεϊντάρεις και δες τι είναι αυτός. Είναι εγκεκριμένος ή είναι άκυρος. Και να ξέρεις ακριβώς σε τι ανταλλακτήριο τρεϊντάρεις. Ωραία. Και τέλος, τι λέει? Το λέει η ίδια η οδηγία. Λέει, εάν το ανταλλακτήριο στο οποίο τρεϊντάρεις πρακτικά δεν είναι authorized, πράξε αναλόγως. Πώς? Μετέφερε τα crypto assets σου σε έναν εγκεκριμένο provider ή σε ένα self-hosted wallet, σε ένα δικό σου wallet που ελέγχεις εσύ τα private keys, ή σκέψου να κλείσεις τις θέσεις σου στο ανταλλακτήριο το οποίο έχει. Εάν περάσει αυτή η διορία και βρίσκεσαι εσύ σε έναν unauthorized provider, αυτό μπορεί να σημαίνει ότι θα έχεις θεματάκια. Ωραία. Ερχόμαστε λοιπόν εδώ. Πώς κάνεις verify λοιπόν? Γιατί θα με ρωτήσει πολλοί κόσμος στα σχόλια. Αυτό το ανταλλακτήριο είναι, αυτό είναι. Εξηγώ. Έρχεσαι εδώ και πατάς αυτό το μπλε link. Το επίσημο. Σε βγάζει εδώ. Έτσι. Είναι η επίσημη σελίδα του οργανισμού. Κατεβαίνεις κάτω και λέει εδώ Interim MiCA Register. Αυτό σου λέει να τσεκάρεις. Ωραία. Και λέει εδώ Crypto Asset Service Providers. CASP που λέγαμε πριν. Και σου έχει τους Crypto Asset Service Providers και τους Non-Compliant. Πάμε να δούμε τους Crypto Asset Service Providers. Τους εγκεκριμένους με μία έννοια. Να δούμε τη λίστα. Ωραία. Ανοίγει λοιπόν αυτό εδώ το πραγματάκι. Τώρα προφανώς δεν θα κάτσω να αναλύσω έναν όλους αυτούς. Είναι 200 ονόματα. Okay. Πολύ σύντομα όμως να πω. Πρώτα απ' όλα, μπορεί κάποιος να πατήσει Ctrl F πάνω και να ψάξει για παράδειγμα. Για πάμε να δούμε Bybit. Ωραία. Βλέπουμε εδώ η Bybit είναι πρώτη. Λέει Bybit EU, το όνομα της εταιρείας κανονικά. Το βλέπουμε εδώ πέρα. Με διεύθυνση με όλα. Και λέει αριστερά το authority από το οποίο πήρε έγκριση. Austrian Financial Markets. Η αυστριακή αρχή αυτή που λέω σε κάθε βίντεο. Ωραία. Οκ. Ωραία. Για πάμε να δούμε. Binance. Το ακούμε αυτό τον ήχο? Δεν υπάρχει εδώ πέρα. Είναι πολύ απλό.
Δεν υπάρχει. Τι έχει κάνει η Binance? Η Binance έχει κάνει αίτηση, από ό,τι φαίνεται, περιμένουμε, στην ελληνική κυβέρνηση για να της δώσει η ελληνική κυβέρνηση μια τέτοια έγκριση. Περιμένουμε. Έχει ένα μήνα ακόμα. 1,5 μήνα. Η ελληνική κυβέρνηση δεν έχει ξαναδώσει τέτοιο πράγμα από μόνη της ανταλλακτήριο. Θα δούμε. Λοιπόν, τι άλλο. MEXC. Το ακούμε τον ήχο? Δεν υπάρχει. Ναι, και εμένα μου άρεσε που τρέινταρα στη MEXC και σε futures και σε άλλα alts. Δεν υπάρχει εδώ μέσα όμως. Λοιπόν, τώρα δεν θα κάτσω να ψάξω όλα τα ανταλλακτήρια. Kraken. Η Kraken υπάρχει. Έτσι το έχουμε πει. Και λέει εδώ, δεξιά η αρχή Central Bank of Ireland, Ιρλανδία. Εντάξει. Τέλος πάντων, Ιρλανδία τώρα ναι. Οκ όμως. Υπάρχει. Άλλο, πάμε να δούμε. Bitstamp. Υπάρχει Bitstamp. Εδώ κάτι μπλα μπλα μπλα, Γαλλία δεν ξέρω. Λοιπόν. OKX. Νομίζω επίσης υπάρχει. Είναι στη Μάλτα. Εντάξει, τώρα η Μάλτα, τέλος πάντων. Ό,τι να είναι. Υπάρχει όμως. Ωραία. Revolut που μου λέτε πάρα πολύ. Υπάρχει Revolut, η οποία έχει πάρει έγκριση από την Κύπρο. Εντάξει. Ωραία η αρχή της Κύπρου. Τη δουλειά της την κάνει, φαντάζομαι. Τέλος πάντων τώρα. Και η Toro το ίδιο. Τώρα, παιδιά, δεν λέω ότι όποιος βρίσκεται σε αυτήν εδώ τη λίστα έχει το τέλειο ανταλλακτήριο. Εδώ πέρα υπάρχουν πράγματα που τα βλέπω πρώτη φορά στη ζωή μου. Μπορεί να είναι σάπια ανταλλακτήρια. Αλλά λέω τι φαίνεται ότι έχει πάρει άδεια μέχρι στιγμής. Απλή λογική. Εάν τώρα πάει κάποιος εδώ πέρα, έτσι, εδώ, και δει τα non-compliant entities και έρθει εδώ, μέχρι στιγμής υπάρχουν μόνο ό,τι να είναι ψιλοσκάμς ανταλλακτήρια. Δεν ξέρω ούτε ένα από όλα αυτά. Βέβαια, στο τέλος, κάτι που είδα και έχει ενδιαφέρον, λέει MEXC Global. Ωραία, Netherlands. Όχι και ότι καλύτερο εδώ πέρα. Τι λέει εδώ? The AFM issued a public warning against MEXC. Μπορεί να μην έχει πρόβλημα με όλα, σε όλες τις χώρες, το συγκεκριμένο, αλλά κάτι ίσως λίγο δεν πάει καλά. Ωραία. Αυτή λοιπόν είναι η πραγματικότητα εδώ πέρα. Αυτά είναι τα επίσημα στοιχεία. Λέει εδώ last update 13 Μαΐου. Ωραία. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν μιλάω για την ByBTU. Ξαναλέω, είναι και ο χορηγός του σημερινού βίντεο. Κάνοντας λοιπόν μία εγγραφή στην Bybit, στηρίζεις και το κανάλι, αλλά ταυτόχρονα έχει και κάποιες προσφορές. Πρακτικά μοιράζει δωρεάν χρήματα σαν πρόμο. Σιγά σιγά αρχίζει και μειώνει αυτό το ποσό. Τώρα λοιπόν έχει ένα καινούριο πρόμο που μπορείς να πάρεις μέχρι 20 USDC cash στο λογαριασμό, κάνοντας deposit τουλάχιστον 100 ευρώ. Τουλάχιστον 100 ευρώ, παίρνει σύνολο 20. Μπορείς να κάνεις κατάθεση και ακόμα και 20 ευρώ και παίρνεις 5. Το έχουν κάνει κάπως έτσι. Μπορείς να διαβάσεις και τα terms and conditions εδώ από κάτω. Το link λοιπόν είναι ακριβώς κάτω στην περιγραφή του βίντεο. Καλή ιδέα κάποιος να κάνει από τώρα ένα λογαριασμό, γιατί η ημερομηνία αυτή έρχεται και εξήγησα το γιατί είναι σημαντική. Δεν το λέω όλο αυτό μόνο για πρόμο της Bybit, παιδιά, επειδή είναι χορηγός του βίντεο. Μπορεί αν θέλει κάποιος να κάνει και σε άλλο ανταλλακτήριο λογαριασμό. Ωραία, σε κάποιο άλλο από αυτά που αναφέραμε. Το λέω όμως γενικότερα για να υπάρχει στο μυαλό των περισσότερων και να μην δω ερωτήσεις μετά από 1η Ιουλίου ότι ρε CDGen, ξαφνικά δεν μπορώ να μπω στο ανταλλακτήριο. Τι έγινε? Να τι έγινε. Πάει λοιπόν όλο αυτό το κομμάτι. Πάμε σύντομα να μεταφερθούμε στο Bitcoin και να δούμε τι συμβαίνει στα κρύπτο σαν ένα σύντομο update. Την Πέμπτη θα αναφερθούμε και θα κάνουμε μια μεγαλύτερη ανάλυση σε όλη την αγορά, έτσι. Κάποια σημαντικά στοιχεία απλά. Πριν πάμε όμως εκεί, tweet της τελευταίας στιγμής, τώρα την ώρα που κάνω το βίντεο, ότι ο Μιχάλης ο Sailor, αγαπημένος φίλος της εκπομπής, ανέφερε ότι αγόρασε 2 billion την προηγούμενη εβδομάδα. Και επίσης δεν πούλησε bitcoin. Λοιπόν, αυτό είναι ένα... Πόσταρα αυτό εδώ το GIF. Αυτό είναι ένα σκληρό post κατά τη γνώμη μου. Συνέβη, ξαναλέω όσο κάνω το βίντεο. Γιατί είναι σκληρό? Πρώτον, γιατί είναι πολύ μεγάλο το ποσό το οποίο αγόρασε. Και ενώ αγόραζε το bitcoin έπεφτε. Πρώτον. Δεύτερον, όποτε αγοράζει ο Sailor, το post το αντίστοιχο είναι η strategy αγόρασε τόσο bitcoin τότε. Αυτό είναι ο μέσος όρος. Εδώ έχουμε ότι αγόρασε την προηγούμενη εβδομάδα, επίσης δεν πούλησε καθόλου bitcoin. Γιατί να πει το post ότι δεν πούλησε καθόλου bitcoin? Είναι σαν να λέει το post πήγαινε δεξιά, μην πας αριστερά. Γιατί να μου πει μην πας αριστερά? Δεν χρειάζεται. Λοιπόν, κατά τη γνώμη μου λοιπόν είναι το πρώτο τέτοιο αντίστοιχο post των ειδησιογραφικών, το οποίο βάζει στο μυαλό μας ξεκάθαρα ότι από εδώ και πέρα θα υπάρξουν posts τέτοια που μπορεί να λέει αγόρασε τόσο αυτή την εβδομάδα, πούλησε τόσο αυτή τη εβδομάδα. Και γενικότερα μας βάζει στο μυαλό το strategy και το sell bitcoin στην ίδια πρόταση. Δεν έχει ξαναγίνει αυτό σαν είδηση όταν αγοράζει ο Sailor. Εντάξει. Οπότε το θεωρώ σημαντικό για αυτό το λόγο και ξαναλέω συνδέοντας το με το chart γίνεται ακόμα πιο άσχημο κατά τη γνώμη μου. Τώρα έρχομαι στο chart. Αυτό είναι το daily. Ωραία. Λέγαμε και σε προηγούμενα βίντεο
ότι βρισκόμαστε σε ένα πράγμα το οποίο εγώ το έλεγα ψευτο uptrend και ότι δεν μου γέμιζε το μάτι. Έχουμε κάνει βίντεο για ένστικτο εναντίον τεχνικής ανάλυσης. Εξηγούσα ότι σε αυτό εδώ το σημείο πλέον η προσδοκία κάποιου είναι ότι ναι, κάνουμε consolidation κάτω από την αντίσταση. Κρατάμε τον 21 EMA. Ανεβήκαμε μέχρι τα 82,5 που δεν έπρεπε. Το weekly έκλεισε καλά. Άρα, σαν προδιάθεση πρακτικά, βγάζει νόημα να πάμε 86 και 94. Αλλά έλεγα ότι κάτι δεν μου πάει καλά με αυτό το πράγμα. Δεν νιώθω ότι βγάζει νόημα ένα τέτοιο breakout. Γι' αυτό το λόγο εξήγησα 1000 φορές ότι θέτω invalidation, κάτω από το οποίο αυτό το πράγμα αρχίζει να μην μοιάζει όμορφο. Εξηγώ λοιπόν πολύ σύντομα τα υπόλοιπα την Πέμπτη ότι αυτό το πράγμα έχει συμβεί. Ωραία. Έχει συμβεί και στο daily. Το δικό μου invalidation στο daily ήταν 79,5-80k, κάτω από εδώ πρακτικά. Εντάξει. Πόσο μάλλον κάτω από αυτά εδώ τα υψηλά που είχα εξηγήσει. Στο daily έγινε check αυτό. Φυσικά πρώτα έγινε check στο daily και μετά έγινε check που εκεί θέλω να αναφερθώ στο weekly. Το χθεσινό weekly λοιπόν, το προηγούμενο weekly που έκλεισε χθες δεν είναι όμορφο. Απλά δεν είναι όμορφο. Γιατί εξήγησα 1000 φορές ότι καθόλου καλή ιδέα να κλείσουμε κάτω από 78k. Όποιος πήρε και το newsletter στην ώρα του, θεωρώ είναι πολύ χαρούμενο σήμερα, όσο χαρούμενος μπορεί να είναι με όλο αυτό το χάος που συμβαίνει εδώ πέρα. Λοιπόν, κάτω από τον 21 weekly EMA, κάτω από την οριζόντια στήριξη στο weekly, κάτω από το άνοιγμα και το κλείσιμο αυτού εδώ του κεριού από 27 Απριλίου, engulf όλο αυτό εδώ το προηγούμενο κεράκι. Υποτίθεται ότι είχε ανοίξει πόρτα για το επόμενο κομμάτι όλο αυτό. Ξαναβγήκαμε από την πορτούλα. Ωραία. Αυτό είναι ένα bearish κλείσιμο σίγουρα και ένα πολύ ανησυχητικό σημάδι κατά τη δικιά μου γνώμη. Okay. Και ακόμα πιο καθαρά, επειδή είχαμε δείξει και το total, φαίνεται και στο total market cap, συνολική κεφαλαιοποίηση στα crypto. Βλέπουμε λοιπόν εδώ, αν ζουμάρουμε, ότι ξεκάθαρα φύγαμε κάτω από αυτά εδώ τα πλαίσια στα οποία είχαμε αναφερθεί. Okay. Στο monthly όλο αυτό φαίνεται ξαφνικά έτσι. Για εμένα λοιπόν αυτή η εικόνα είναι προβληματική. Το γιατί προκύπτει από όλα τα προηγούμενα βίντεο που έχουμε κάνει. Κυριολεκτικά έχουμε αναφερθεί 1000 φορές. Σαν επόμενο σημείο στο weekly chart, πρακτικά θα κοίταζα αυτή την περιοχή από το κλείσιμο στα 72.800 μέχρι και αυτά εδώ τα κλεισίματα από τα highs του Μαρτίου του 24 στα 71,3. Αυτήν εδώ την ζώνη θα κοίταζα σαν επόμενο σημείο ενδιαφέροντος στο weekly. Πρακτικά όμως, για να είμαι ειλικρινής, δεν με νοιάζει. Δεν με απασχολεί αυτή η περιοχή. Προσωπικά, ωραία, απλά λέω σαν chart τι θα κοίταζα. Αυτά στο weekly, στο daily πρακτικά βρισκόμαστε τώρα, αυτή τη στιγμή που κάνω το βίντεο, σε μια περιοχούλα η οποία θα πρέπει να λειτουργήσει σαν στήριξη. Έχουμε χάσει τον 21 daily, δεν τον είχαμε χάσει σε όλο αυτό το uptrend, το ψεύτο uptrend. Έχουμε βρει τον 50 daily EMA, μόνο εδώ τον τεστάραμε με το που το σπάσαμε, κράτησε και έδωσε όλη αυτή την άνοδο. Τώρα τον τεστάρουμε, φαίνεται ότι αμυνόμαστε. Αυτή η περιοχή είναι λίγο πάνω από τα τελευταία lows από 29 Απριλίου. Θεωρητικά θα μπορούσε κάποιος να πει ότι ακόμα και εδώ, εάν βρούμε στήριξη, είναι ένα επιχείρημα αυτό για υψηλότερα χαμηλά. Κατά τη γνώμη μου δεν είναι τόσο valid αυτό το πράγμα, γιατί μετράω αυτά έδωσαν τα τελευταία υψηλά και αυτά έδωσαν τα πολύ σημαντικά χαμηλά αυτού του uptrend, αλλά τέλος πάντων δεν θα τα χαλάσουμε εκεί. Εξηγώ λοιπόν ότι αυτό εδώ το σημείο είναι ένα σημείο κλειδί στα μικρότερα time frames, σε daily ειδικότερα, που οι bulls θα πρέπει να δείξουν δύναμη. Ωραία. Εξού και το bounce το οποίο βλέπουμε αυτή τη στιγμή. Προσωπικά, με το που χάσαμε αυτά εδώ τα επίπεδα, όχι απλά παίζω άμυνα, αλλά μπήκα και short σε κάποια πραγματάκια που έχω αναφέρει πολλές φορές στο Ninja Club. Πώς θα αρχίσει αυτό εδώ το πραγματάκι να φανεί ξανά ωραίο? Για εμένα, εάν σπάσουμε πρακτικά σε daily τα 80k, εάν έρθουμε και κάνουμε reclaim αυτή την περιοχή και την κρατήσουμε, αυτό για εμένα είναι μια ένδειξη ότι να, απλά τρομάξαμε τον κόσμο και πάμε to the moon. Μπορεί να γίνει? Μπορεί. Αλλά το weekly close δεν ήταν καθόλου αισιόδοξο. Εντάξει. Αυτή λοιπόν είναι μια περιοχή σημαντική στα 80, στο daily time frame. Και αν θέλει κάποιος μπορεί να την κάνει front run ίσως στον 21 daily EMA, ο οποίος θα βγει κοντά στα 78.600, 78,5 κάπου εδώ. Όλο αυτό εδώ πλέον το θεωρώ σημαντική αντίσταση. Πάνω από αυτό οι bulls θα έδειχναν πραγματική δύναμη και νομίζω ότι θα άνοιγε διάπλατα η πόρτα και γρήγορα για πάνω τιμές. Μέχρι τότε εγώ προσέχω πολύ. Okay. Αυτά λοιπόν πολύ σύντομα όσον αφορά το Bitcoin. Και τέλος, όσον αφορά το Ethereum, έχω εξηγήσει. Δεν ξέρω σε πόσα crypto market updates. Έχω χάσει το μέτρημα. Αυτές τις δύο γραμμούλες τις κίτρινες. Δεν θέλω να λέω τα ίδια. Έχω πει κάτω από εδώ πρόβλημα. Τα χάσαμε και είμαστε σε πρόβλημα. Το chart μιλάει από μόνο του, εντάξει. Δεν έχω πειράξει αυτές τις γραμμές και οι EMAs εδώ επίσης έχουν μπλέξει. Απ' την άλλη πλευρά όμως, το FBTC βρήκε μια ενδιάμεση
λέξη κλειδί στη ρηξούλα, η οποία δεν έχω πειράξει τη γραμμή. Δεν έχω πειράξει τη γραμμή καθόλου. Στο 002725. Από πού προκύπτει αυτό, από οράματα? Όχι, προκύπτει από αυτά εδώ. Από αυτά τα χαμηλά, από 10 Φεβρουαρίου. Okay. Και είχα εξηγήσει ότι αυτή είναι μια πρώτη στάση. Αν χάσουμε αυτό το σημείο, ήρθαμε ακριβώς εδώ. Ακριβώς εδώ, κάναμε ακριβώς αυτό το πράγμα. Οπότε, short term, μπορεί λίγο το FBTC να παμπάρει εδώ. Νομίζω όμως ότι αυτή δεν είναι ο πάτος για το FBTC. Νομίζω ότι αυτά εδώ τα επίπεδα, εάν ειδικότερα το Bitcoin συνεχίσει την αδυναμία του, νομίζω ότι είναι αναπόφευκτα δυστυχώς. Και μιλάω για τα 0,02432. Okay. Short term όμως, ίσως μπορούμε να δούμε έτσι κάτι καλύτερο. Δεν ξέρω. Αυτή λοιπόν είναι η εικόνα μου συνολικά και για την αγορά. Αυτά είναι τα τελευταία γεγονότα που με απασχολούν πάρα πολύ. Για να είμαι ειλικρινής, παιδιά, ανησυχώ λιγάκι. Άσχετα με το Bitcoin. Για το Bitcoin δεν ανησυχώ τόσο με την έννοια ότι εντάξει και να πέσει, θα ανέβει. Okay. Ανησυχώ, όπως είπαμε και στο newsletter, για αυτά τα οποία πιθανότατα θα έρθουν στην καθημερινότητά μας, ειδικότερα και στην Ελλάδα. Αν θέλετε να κάνω ένα τέτοιο βίντεο, πείτε μου κάτω στα σχόλια. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Νομίζω όποιος θέλει, κάνει ένα λογαριασμό στην Bybit. Εξήγησα και όλα αυτά τα πραγματάκια για το Mika. Από εδώ και πέρα, εάν κάποιος με ρωτήσει για το Mika και γιατί μιλάς για 1η Ιουλίου, θα του στέλνω αυτό το βίντεο. Εντάξει. Ο σύνδεσμος είναι κάτω στην περιγραφή. Στηρίζεις και το κανάλι παράλληλα. Κάνε και μια άμεση κατάθεση. Μπορείς να κερδίσεις και ένα bonus εδώ δολαρίων όσο ακόμα υπάρχει αυτό το promo. Εντάξει. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Θέλω να πιστεύω ότι ήταν ένα χρήσιμο βίντεο το σημερινό για πολλούς λόγους. Εάν το βρήκες χρήσιμο, κάνε ένα like, πραγματικά βοηθάει πολύ. Και εννοείται, εάν δεν έχεις κάνει εγγραφή και ειδοποιήσεις για να μην χάνεις όλα τα νέα βίντεο από το Greece Crypto DJ Club. Όπως πάντα, μείνετε ασφαλείς και let's fucking go.